Εμείς συναντηθήκαμε με τους ανθρώπους, με τους φίλους του Εραστέχνη Παναθηναϊκού και εκφράσαμε επί της αρχής τη συμφωνία μας, ακριβώς γιατί η πάγια θέση της λαϊκής εισπύρωσης ήταν και είναι η πραγματική στήριξη του εραστικού αθλητισμού και με αυτή την έννοια, σύνθημά μας ήταν και είναι να παραμείνει ο Παναθηναϊκός στη Λεωφόρο με το απαιτούμενο εξυγχρονισμό γηπέδου και υποδομών. Και όχι οι υπαρκτές αυτές ανάγκες που έχουν να κάνουν με σύγχρονα και ασφαλή γήπεδα να υποτάσσονται με τις πλάτες του ερασιτέχνη, όπως γίνεται σήμερα, στα επιχειρηματικά συμφέροντα και τα κέρδη των ΠΑΕ και των ομίλων, που επωφελούνται από τις αστικές αναπλάσεις στο κέντρο της Αθήνας και στο Βοτανικό. Γι' αυτό και από την πρώτη στιγμή εκφράσαμε με κάθε τρόπο την αντίθεσή μας στο σχέδιο της διπλής ανάπλασης Λεωφόρου Αλεξάνδρας Βοτανικού, γιατί η διπλή ανάπλαση δεν έχει καμία σχέση με τις υπαρκτές ανάγκες των ομάδων για σύγχρονα και ασφαλή γήπεδα, ιδιαίτερα όσο αφορά το ερασιτεχνικό αθλητισμό, γιατί η Λεωφόρος και τα προσφυγικά αποτελούν κομμάτι της ιστορικής μνήμης της προσφυγιάς, μνήμης των αγωνιστών του Δεκέμβρη του 1944, μέσα στους οποίους ήταν και παίκτες του Παναθηναϊκού. Γι' αυτό και εμείς, σαν Λαϊκή Συσπήρωση, καταψηφίσαμε στις 2 Μαρτίου του 2023 στο Δημοτικό Συμβούλιο της Αθήνας τις 3 συμβάσεις μεταξύ του Δήμου Αθηναίων, του Ερασιτέχνη Παναθηναϊκού, της ΠΑΕ ΠΑΟ και των Τραπεζών Πειραιός και Αλφα Μπανκ για τη διπλή ανάπλαση, μιας συμβάσεων που δίνουν 255 εκατομμύρια χρήματα του κράτους και του Δήμου για να φτιαχτούν υποδομές που θα αποφέρουν κέρδη στους επιχειρηματικούς ομίλους με τον λαό να πληρώνει και σαν φορολογούμενος και σαν χρήστης για έναν αιώνα. Για μια ζωή δηλαδή. Και όλα αυτά στις πλάτες του ερασιτέχνη. Και υπογραφή και ψήφος αυτό έβαλε και ο Νάσος Ηλιόπουλος στο Δήμο Αθηναίων. Για να μην ακούμε διάφορα λόγια εδώ πέρα, όμορφα και παχιά. Γι' αυτό και τότε στο Δημοτικό Συμβούλιο προτείναμε στον αντίποδα του Προεδρικού Διατάγματος και των τριών συμβάσεων, ακριβώς στα πλαίσια στήριξης του ερασιτεχνικού αθλητισμού, να πάρει ο Δήμος απόφαση να παραμείνει ο ερασιτεχνικός αθλητισμός στη Λεωφόρο. Και αυτή η πρότασή μας καταψηφίστηκε, δεν πέρασε. Άρα λοιπόν σήμερα, για να τα λέμε όπως είναι τα πράγματα, για μας το ζητούμενο είναι η περιφέρεια μέσα από μια προγραμματική σύμβαση να συμβάλλει οικονομικά σε συνεργασία με το Δήμο Αθηναίων, ώστε η Λεωφόρος Αλεξάνδρας να παραμείνει ως χώρος αθλητικών εγκαταστάσεων αναβαθμισμένων για τα ερασιτεχνικά σωματεία όλης της Αθήνας, δηλαδή να γίνουν εγκαταστάσεις αθλητικές για όλο το λαό και τα ερασιτεχνικά σωματεία της Αθήνας. Γιατί εδώ πέρα, και κλείνω με αυτό, ο τρόπος που γίνεται η συζήτηση σήμερα, όλη αυτή η διαδικασία, καθιστά τη συζήτηση κενό γράμμα. Έτσι να τα πούμε, να πει ο καθένας την άποψή του, να πούμε ότι πόσο είμαστε όλοι με τον ερασιτεχνικό αθλητισμό και στην ουσία να μην γίνει τελικά τίποτα. Ή και αν γίνει, αυτό να είναι εις βάρος του ερασιτέχνη. Γιατί και η διοίκηση δεν μας λέει τι προτίθεται να κάνει. Άρα τι συζήτηση, πώς συμβάλλει σε αυτή τη συζήτηση. Ωραία. Τον καλέσατε το Δήμο Αθηναίων, δεν μου απαντήσατε πριν. Δεν μου απαντήσατε πριν, κύριε Δημόπουλε, ή όποιος είναι υπεύθυνος, καλέστηκε ο Δήμος Αθηναίων.